You are seated. Your captain invites you to read this card carefully before departure. Before departure, please ensure that your seatbelt is securely fastened, tray table is in the upright and locked position, armrests down and window blinds open. We recommend for your comfort and safety that you keep your seatbelt fastened throughout the flight. There is a call bell, reading light and fresh air vent in the panel above your head. Unless instructed otherwise by your crew, portable electronic devices such as tablets and mobile phones may be used on board during all stages of this flight, providing airplane or flight mode has been selected. Please select airplane or flight mode now. Laptops and larger portable electronic devices must not be used during taxi, takeoff and landing, and must be placed in your cabin baggage, either under the seat in front of you or in an overhead locker provided. We would like to remind you that smoking is not permitted and toilets are fitted with smoke alarms. Ladies and gentlemen, thank you for your attention. We invite you to sit back, relax and enjoy your flight. So ladies and gentlemen, I would like to remind you that on board is active, you'll find your life jackets and a panel just above your head. Κυρίες και κύριοι, σας καλωσορίζουμε στην πτήση της Ryanair. Σας παρακαλούμε να μας παρακολουθήσετε με προσοχή καθώς κάνουμε την επίδειξη των συστικών μέσων σε αυτό το αεροσκάφος τύπου Boeing 737-800. Σε αυτό το αεροσκάφος υπάρχουν 8 έξοδοι κινδύνου. Όλες είναι σηματοδοτημένες με κοκκινές ένδειξεις. Σε περίπτωση επίγουσας εγκατάλειψης του αεροσκάφους, φωτεινά σήματα κατά μήκος του διαδρόμου θα σας οδηγήσουν στην πλησιέστερη προς εσάς έξοδο. Υπάρχουν 4 έξοδοι κινδύνου, 2 στο μπροστινό μέρος του αεροσκάφους, μία αριστερά και μία δεξιά, 2 στο πίσω μέρος του αεροσκάφους, μία αριστερά και μία δεξιά και 4 παράθυρα έξοδοι στη μέση της καμπίνας στον αριστερά, 2 αριστερά και 2 δεξιά. Παρακαλούμε πως εντοπίσετε την πλησιέστερη προς εσάς έξοδο, η οποία μπορεί να βρίσκεται πίσω σας. Για να δέσετε τη ζώνη ασφαλείας σας, πιέζετε τη μία άκρη μέσα στην άλλη και σφίξτε στη μέση σας. Για να τη λύσετε, σηκώστε το επάνω μέρος της ζώνης και τραβήξτε την άλλη άκρη προς τα έξω. Σε περίπτωση απώλειας της πίεσης της καμπίνας, μάσκες αναρτές θα πέσουν αυτόματα πάνω από το κεφάλι σας. Παρακαλούμε παραμείνετε καθισμένοι και τραβήξτε μια μάσκα προς τα κάτω για να ενεργοποιήσετε τη ροή του οξυγόνου. Αποκτήστε τη μάσκα τη στιγμή και το στόμα και το λαστιχάκι πίσω από το κεφάλι σας και αναπνέετε κανονικά. Μην ανησυχείτε, το σοκουλάκι της μάσκας θα φουσκώσει, το οξυγόνο ρέει κανονικά. Οι επιβάτες που συνοδεύουν παιδιά θα πρέπει πρώτα να φορέσουν τις μάσκες και μετά στα παιδιά που συνοδεύουν. Το συσίδιο σας βρίσκεται σε τύχη κάτω από το καθισμά σας και σε τύχη πάνω από το κεφάλι σας. Όταν πάρετε οδηγίες από το πλήρωμα, βγάλετε το τυλίγιο του και περάσετε το κεφάλι σας στο άνοιγμα του σωσιδίου. Περάσετε το τυλίγιο από το κεφάλι σας και σφαλίστε την άκρη της ζώνης στην υποδοχή. Εφαρμόζετε το σωσίδιο στη μέση σας τραβώντας την μία άκρη, όπως το πλήρωμα τώρα επιδεικνύει. Για να φουσκώσετε το σωσίδιο σας, τραβήξτε με δύναμη προς τα κάτω και πάρτε την άκρη. Αν χρειαστείτε το φουσκώσετε περισσότερο, φυσήξτε μέσα στο κόκκινο στόμιο. Κάθε σωσίδιο έχει το μικρό φως για να προσελκύσετε την προσοχή. Μην φουσκώσετε το σωσίδιό σας μέσα στο αεροσκάφος και μην υπάρχει περίπτωση να εμποδίσετε την έξοδό σας. Σας παρουσιάζουμε τώρα την κάρτα ασφαλείας που βρίσκεται μπροστά σας. Σας παρακαλούμε να διαβάσετε με προσοχή πριν την αναχώρησή μας. Σας παρακαλούμε τώρα να εξολογείτε τη ζώνη σας είναι συμμεταδεμένη. Το τοπικό σας τραπεζάκι θα πρέπει να είναι κλειστό, το πράσινο του καθίσματός σας κατεβασμένα και το σκίστο του παραθύρου σας ανοιχτό. Για την ασφάλειά σας, συνιστούμε να γίνει η ζώνη σας δεμένη καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης. Θα πρέπει να έχουν κλήσεις ως ανάρτηση στο στόμιο φρέσκου αέρα στο πάνελ πάνω από το κεφάλι σας. Όλες οι ηλεκτρονικές συσκευές συμπεριλαμβανομένων των φορητών ηλεκτρονικών υπολογιστών μπορούν να χρησιμοποιηθούν μετά την απολύτωση με την φωτεινή άνοιξη προς την άκρη που είναι ενεργοποιημένη. Για τις συσκευές που χρησιμοποιούν καρτασία, σας παρακαλούμε να επιλέξετε τη λειτουργία πτήσης πριν την αναχώρηση. Φορητές ηλεκτρονικές συσκευές όπως τάμπλετ και τα τηλέφωνα μπορούν να χρησιμοποιηθούν κατά όλη τη διάρκεια της πτήσης. Λάπτοπ και καλύτερες ηλεκτρονικές συσκευές δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν κατά τη διάρκεια της τρομοδρόμησης, απογείωσης και προσγείωσης. Σας παρακαλούμε να τοποθετήσετε κάτω από το μπροστινό σας κάθισμα ή στα τουλάπια παρόν το κεφάλι σας. Θα θέλαμε να σας υπενθυμίσουμε ότι το τράβηξιμο απαγορεύεται αριστερά καθ' όλη τη διάρκεια της πτήσης και να σας ενημερώσουμε ότι σε όλες τις τουαλέτες του αεροσκάφους υπάρχουν αντιφρακτές καπνού. Κυρίες και κύριοι, σας ευχαριστούμε για την προσοχή σας και σας ευχόμαστε μια ασφαλή και ευχάριστη πτήση.
Bye.